Σήμερα εγκέφαλος Bosch, παλιός εγκέφαλος Bosch από Volkswagen Caddy 1,9 SDI, δηλαδή πετρέλαιο ατμοσφαιρικό, 1996, 97, 98, 99, εκείνη την περίοδο τα συναντούσαμε. Τα συναντούσαμε και σε Seat Inca, ένα παλιό πάλι βανάκι αντίστοιχο σε 1,9 SDI, σε Passat πάλι ατμοσφαιρικό πετρέλαιο. Το αυτοκίνητο μπλοκάρει immobilizer, παίρνει μπρος και σβήνει αυτό το πετρελοκίνητο. Είναι με τον εγκέφαλο τον Bosch των 028 100 14 07 κάθετος 408 ή σηριακό νούμερο της Volkswagen 028 906 021 και συνήθως στο τέλος 2 γράμματα. Είναι όλοι οι ίδιοι εγκέφαλοι. Λόγω παλαιότητας στο αυτοκίνητο, αυτός ο εγκέφαλος, αυτό το αυτοκίνητο μπλοκάρει από immobilizer. Έτσι παίρνουν τον εγκέφαλο, ξεκλειδώνουν τον εγκέφαλο και το αυτοκίνητο πλέον δεν το μπλοκάρει το immobilizer και παίρνει μπρος. Έχω κάνει διαδικασία, ο εγκέφαλος είναι παλιός, δύσκολος, με 2 διαμερίσματα για να ξεκλειδωθεί. Είναι η κατάλληλη τροποποίηση ώστε να ξεκλειδωθεί ο εγκέφαλος και να πάρει μπρος. Και τώρα σε λίγο πάμε από κοντά, που το έχω το αυτοκίνητο κοντά, να το δείξω που θα πάρει και μπρος με ξεκουμπωμένη τη φύσα του immobilizer, γιατί πριν ήταν κινητοποιημένο και έπαιρνε για 1-2 δευτερόλεπτα μπρος και ξανά έσβηνε το αυτοκίνητο. Volkswagen Caddy 1900 κυβικά πετρέλαιο 1,9 SDI. Το αυτοκίνητο μπλοκάρεται από immobilizer. Εδώ πέρα αυτή είναι η μονάδα του immobilizer, ξεφυσωμένα τα καλώδια της, ο εγκέφαλος ξεκλειδωμένος, το αυτοκίνητο έπαιρνε μπρος και έσβηνε, ξεκλειδώθηκε ο εγκέφαλος και πατάμε μίζα και παίρνει μπρος.